Καλημέρα, χρόνια πολλά. Τι κάνουμε? Εμείς είμαστε καλά. Και εμείς, εσείς? Και εμείς μια χαρά. Ετοιμαζόμαστε. Μπαίνει με το δεξί. Με το δεξί, ναι. Ποιο να πρωτοβάλω. Χρόνια πολλά, παιδιά. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Διαδίου, εκεί θα κόψουμε τη βασιλόπιτα και υπάρχει και catering λίγο να πάμε και να πιούμε. Οι οδηγοί φυσικά δεν θα πιούμε. Κάτι σημαντικό, ο Παντελής έχει φέρει το καινούριο το Avenger. Πάρα πολύ για την παρουσία σας. Έτσι. Η σημερινή βασιλόπιτα είναι η 20η βασιλόπιτα που κόβει το Legend Club, που σημαίνει πρόσφατα γιορτάσαμε τα 20 χρόνια από την ίδρυσή του. Να ευχαριστήσω τον κύριο Στέλιο λίγο, τον Διευθυντή Βορείου Ελλάδος του Σφακιανάκης ΑΕ, τον Μίλτο Catering για τη βοήθειά του και φυσικά όλους εσάς που ήρθατε αυτή τη βροχερή μέρα λίγο για να κόψουμε τη βασιλόπιτα. Ο Ανδρέας. Μιχάλη, πώς σου φάνηκε σήμερα η μέρα? Τέλεια. Υγεία, καλή χρονιά, βόλτες με τα τζιπ και τα λέμε στην επόμενη Πανελλήνια. Καλές διαδρομές, η παρέα να μην χαλάσει. Τι να πω, όλα καλά. Αυτά όλα καλά. Τι ευχές να πω, υγεία, ευλογία, όλοι καλοί, να είμαστε καλά και να περνάμε έτσι αγαπημένα. Έτσι, go, ξανά. Παιδιά, είναι μέσα αλουμινόχαρτο.